τηλεόραση είναι αυτή. Τούρτα. Σηκώνει για το Ευρωλίγιο Γαλαξίου. Και μια φορά με διάφορα συνθήματα εδώ, πάντα στο πρώτο κανάλι της ελληνικής τηλεόρασης. Από την περασμένη Κυριακή, 10 λεπτά πριν από τις 5, το ένα και μοναδικό αμφίδρομο πρόγραμμα της ελληνικής τηλεόρασης. Το πιο δημοκρατικό, μια και εσείς από 34 πόλεις, Αθήνα και Θεσσαλονίκη, ψηφίζετε τα αγαπημένα σας τραγούδια, ούτως ώστε στην Ελλάδα να έχουμε το μοναδικό επίσημο top μουσικής, προτιμήσεων βέβαια, μαθητών, λυκείων και γυμνασίων από όλη την Ελλάδα. Σήμερα, να σας πω ότι έχουμε μπει ήδη στην Άνοιξη, βέβαια από ό,τι μαθαίνουμε υπάρχουν χιόνια, υπάρχουν βροχές, καταιγίδες σε όλη την Ελλάδα. Κάπως θα έχει παίξει ο καιρός, όπως θα έχουμε παίξει και εμείς τώρα τελευταία, με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, με όλα αυτά που ακούμε στα δελτία ειδήσεων και στα φοβερά reality show και στα πατρολογήματα και σε όλες αυτές τις εκπομπές της ιδιωτικής τηλεόρασης τέλος πάντων, που ορισμένες φορές μας εκνευρίζουν, όχι τίποτα άλλο δηλαδή, γιατί υποτιμούν την νοημοσύνη μας και κάνουν ρόμπα και εμάς, μας θίγουν σαν τηλεθεατές, αλλά και τους ανθρώπους που συμμετέχουν σε αυτές τις εκπομπές. Εμείς δεν θα σταματήσουμε να τα λέμε αυτά τα πράγματα. Έχουμε τσεκάρει την ιστορία, έχουμε κάνει τα δικά μας τα γκάλωπ μέσα στην νεολαία και ξέρουμε πάρα πολύ καλά τη γνώμη της νεολαίας για όλες αυτές τις εκπομπές. Και μην νομίζετε ότι τα νούμερα της AGB λένε κάτι. Αυτό που λένε είναι ότι τους βλέπουμε για να δούμε τα χάλια τους και όχι τους βλέπουμε και τους θαυμάζουμε ή θέλουμε να γίνουμε και εμείς μέρος του σοου, όλου αυτού του σοου τέλος πάντων που συμβαίνει αυτές τις μέρες στην τηλεόραση. Εμείς εδώ έχουμε ενθουσιασμό, νιάτα, ζωντάνια, πρώτο Λύκειο Παλαιού Φαλήρου. Και Λύκειο Γέρακα. Να σας πω ότι εκτός από το πρώτο επίσημο τόπο της νεολαίας στο ξένο ρεπερτόριο, μαζί μας σήμερα ένα συγκρότημα, ένα καινούριο συγκρότημα ραπ ελληνικό, οι Εύνους. Εδώ σε αυτή την εκπομπή δεν θα δείτε μεγάλα ονόματα, δεν θα μας δείτε ανεβασμένους πάνω σε μπαρ να χορεύουμε και να τραγουδάμε και από κάτω πλήθος λαού να απολαμβάνει τα playback. Παρουσιάζουμε νέους καλλιτέχνες, παιδιά τα οποία ξεκινάνε τώρα τη μουσική και θα έχουν πολύ μέλλον, όπως πέρσι και με τα Εμισκούμπρια που γίνανε πάρα πολύ γνωστοί και ξεκινήσανε εδώ από τον Υπερήχο. Μουσική ενημέρωση από τον Γιάννη τον Πετρίδη, τα 8 θεότρελα τηλεπαιχνίδια του Υπερήχου και να σας γνωρίσω τη Μαρία από το Παλιοφάλιρο που θα παρουσιάσει μαζί μας την εκπομπή και τη Σύση από το Γέρακα που θα είναι και στο πρώτο μέρος της εκπομπής. Να ξεκινήσουμε με τα δώρα βέβαια. Να σας πω ότι εδώ έχουμε αρκετά πράγματα, αρκετά CD single, αρκετά album, αρκετά μουσικά δώρα, αλλά και παιχνίδια από τα τελεκλάμπ, τα καταστήματα τελεκλάμπ σε όλη την Αθήνα που προσφέρουν ολοκληρωμένα συστήματα και όχι μόνο παιχνίδια από τις μεγάλες εταιρείες παιχνιδιών, έτσι, video games όπως τα λέμε εμείς. Έχουμε δωρεάν συνδρομές pop και rock και popcorn, ετήσιες δωρεάν συνδρομές για τους νικητές των σχολείων. Έχουμε από τις εκδόσεις Λιβάνι προσφορά CD-ROM για τους κομπιουτεράδες, αυτό που λέμε ελληνική rock σκηνή με όλη την ιστορία. Και φυσικά τα ειδικά συλλεκτικά CD από το pop και rock και popcorn. Να σας πω βέβαια ότι στο σημερινό τόπο έχουμε 9 νέα τραγούδια, 9 επιτυχίες. Και να ξεκινήσουμε με το νούμερο 20 που είναι η Metallica, το Mama Said, δεν θα το δούμε, και να πάμε κατευθείαν στο νούμερο 19 που είναι νέα είσοδος.